Είσαι ο Κυριακής! Συγγνώμη, είναι η πρώτη μέρα στο στρατό, κύριε. Και θα γίνει και η τελευταία, είσαι ο Κυριακής! Είμαι ο Θανάσης Ελευθερίου και λέγομαι πεζικός. Πεζικός! Μάλιστα. Πώς θα χαρτιάς, ρε! Γαβάτ, στραβάτ, τριλάς πρωί-πρωί. Σηκωπέ! Σούζα! Υπάρχει μείζον πρόβλημα. Τι πρόβλημα? Του λένε τα χαρτιά. Δεν έχεις κλάση. Δεν έχω κλάσει. Ναι, του λένε τα χαρτιά και τα κάθαρα. Δεν έχεις κλάση. Υπάρχει πρόβλημα. Δεν έχω κλάσει και τι πρέπει να κάνω τώρα εγώ γι' αυτό? Θα πας του λογαγό δίπλα και θα του πεις. Μα τι θα του πω του λογαγό, κύριε? Θα πας του λογαγό και θα του πεις. Δεν έχω κλάση. Μάλιστα. Πάρε και τα χαρτιά στραβά. Άκου εδώ. Γαβά. Στρατιώτης του Πεζικού Ελευθέρου Αθανάσιος, αναλαμβάνω τη τιμή και λογαγιά να σας ενημερώσω ότι δεν έχω κλάσει. Εσύ ακούς αυτό τι λέτε! Αναλαμβάνω τη τιμή να σας ενημερώσω και λογαγιά ότι δεν έχω κλάσει. Πώς! Δεν έχεις κλάσει, το λες! Φέρ' τα χαρτιά σου. Δεν έχει σχέση. Δεν έχω σχέση. Δεν έχει σχέση, όχι. Μα συγγνώμη, μου είπαν πριν από λίγο επιλογές ότι δεν έχω κλάσει. Κοίταξε, παιδί μου, εδώ έχεις λαθός. Δεν παίζουμε. Αν σου είπε επιλογές ότι έχεις κλάσει, δεν έχεις κλάσει. Το έχεις σε μένα και σου λέει ότι δεν έχεις σχέση. Πάτα χαρτιά σου και πήγαινε στο στρατηγό δίπλα και ενημέρωσέ τον. Πρώτον ότι δεν έχεις κλάσει και δεύτερον ότι δεν έχεις σχέση. Κακομαθημένο. Ορίστε! Ορίστε. Αμά!